Όπα. Μπράβο. Κρήτη το πουλα λιγερή πήρε στο μυαλό μου. Όπα και δεν μη σε επισκέψει σου από το προσκέφαλο μου. Όπα, έλα παλικάρια. Έλα νεράιδες. Από πότε βγήκαν οι γοργόνες σας παιδιά? Από τότε που κυκλοφορούν όμορφα παλικάρια. Παναγιά μου, κάνε μου ένα χατήρι ακόμα. Όπα ένα χατήρι ακόμα. Όνειρεψέ με πως και οι δυο θέτουμε σε ένα στρώμα. Πάμε παλαμάκια να δώσουμε το ρυθμό. Να μπει ο ρυθμός μέσα μας, μέσα στην ψυχή μας. Να την καθαρίσει από τα προβλήματα. Στα άσπρα κερά μου ετήθηκες και στάθηκες ο μπρος μου. Και στάθηκες ο μπρος μου. Έλα και γίνεις ήλιος και χάσα σε μια στιγμή το φως μου. Γεια σου Νόρα. Γεια σου Βαρβάρα. Ήταν ο Φρίδα κοπέλια, ποιος έχει ζωγραφίσει. Όπα έτσι να δω τα σου για να με τυραννίσει. Μπράβο. Ωραία η έκπληξη. Δεν ακούω. Και συνεχίζεται η έκπληξη κυρίες και κύριοι. Πάμε όλοι να δώσουμε το ρυθμό. Και η δασκάλα μας. Πάμε. Πάμε όλοι παλαμάκια παιδιά. Πάμε παιδιά παλαμάκια. Έλα τα παλικάρια. Γεια σου πατρίδα. Όπα. Γεια σου Τάσο. Γεια σου Σωτήρη. Ποιος ξέρει να σφυρίζει παιδιά, σφυρίξετε λιγάκι. Έτσι. Γεια σου Σωτήρη. Γεια σου Τάσο. Ωραία, μπράβο στα κοπέλια. Μπράβο. Συγχαρητήρια σε όλους. Μπράβο σας. Μπράβο. Χειροκρότημα δυνατό από όλους. Αυτή είναι η πατρίδα μας. Και είναι η καλύτερη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ένα χειροκρότημα στην κυρία Βαρβάρα Γαλανοπούλου και στην κυρία Νόρα Σιδέρη.
Ένα μεγάλο ευχαριστώ και ένα δυνατό χειροκρότημα για τους φίλους που ήρθαν να μας εκπλήξουν με τις χορευτικές τους ικανότητες, τους κυρίους Σωτήρη και Τάσο Καλατζή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τους παραδοσιακούς χορούς διδάσκει η κυρία Καμολίκη Μαρία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Μαρία μας. Η Μαρία μας είναι απόφοιτο